Πάμε πίσω, έτσι. Το μαλάκα. Καλά να του κάνει έτσι, καλά να του κάνει έτσι. Καλά έτσι. Αυτό κάτω. Δεν πειράζει. Βίτσια! Βίτσια! Έλα δάσκαλε. Δάσκαλε! Κουκούι ακούει. Δάσκαλε ας πω, το Σάββατο έχουμε αγώνα. Ναι, πώς θα παίξω, προβολή θα κάνουμε την πρώτη τουλάχιστον. Θα πω. Α, μου δείτε. Εντάξει, εντάξει.